Πρόεδρε, αγαπητοί γονείς, καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την όμορφη παρουσία σας. Σήμερα ανοίγουμε τις ολοκένουργιες πόρτες του σχολείου μας για να γιορτάσουμε και να υποδεχτούμε τα Χριστούγεννα μαζί με τα αγαπημένα σας παιδιά και τους γονείς. Τα παιδιά γιορτάζουν τα Χριστούγεννα όμορφα, απλά παιδικά, τραγουδώντας κλασικά παραδοσιακά τα χριστουγεννιάτικα τραγούδια, φτιάχνοντας χριστουγεννιάτικες όμορφες κατασκευές με τους γονείς σας. Με τους γονείς τους, γράφοντας το γράμμα του Άη Βασίλη και χορεύοντας σε χριστουγεννιάτικους ρυθμούς. Στην παρέα μας, αυτή την όμορφη που έχουμε μαζευτεί σήμερα, έχουμε κοντά μας τον μαέστρο μας, τον κύριο Θανάση Πουλιό, που πάντα ανταποκρίνεται στο κάλεσμά μας και είναι κοντά στα παιδιά και σε εμάς. Επίσης, έχουμε φέτος δύο αξιόλογους συνεργάτες από το ΔΟΠΑΦΣ και συναδέλφους, τον κύριο Βασίλη Κεφάλα, που είναι ο Άγιος Βασίλης μας, και την κυρία Κατερίνα Κανακάλη, που είναι η μήνη μας, να φωτογραφηθούν μετά μαζί με τα παιδιά σας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Σύλλογο Γονέων και σε εσάς, πραγματικά σε όλους τους γονείς του σχολείου μας, για την άψογη συνεργασία και βοήθεια. Τον πρόεδρό μας, τον κύριο Χατζηχριστοφή Παναγιώτη, την υπεύθυνη τον παιδικό σταθμό, την κυρία Κατερίνα Χατζηθωμά, και τον Δήμο μας για την αμέριστη συμπαράσταση και βοήθειά τους. Είναι πάντα κοντά μας και τους ευχαριστούμε από καρδιάς. Τις καλύτερες ευχές μας για χαρούμενες γιορτές, με πολύ αγάπη, χαρά, υγεία και πολλά πολλά χαμόγελα. Μπαίνοντας σε αυτόν εδώ τον χώρο και βλέποντας να μας υποδέχονται τα εξαίρετα στελέχη του ΔΟΠΑΦΣ, Κατερίνα η Κανακάρη, ντυμένη έτσι πολύ όμορφα, ο Βασίλης ο Κεφάλας, Βασίλης Άγιος Βασίλης, ο μαέστρος μας ο Θανάσης, είπα ότι δεν θα μπορούσα να αποτελώ εξαίρεση. Θέλω και εγώ να νιώσω παιδί μέσα σε αυτή την πολύ σκληρή καθημερινότητα. Δεν πάνε πολλά χρόνια που και τα δικά μας παιδιά πέρασαν από αυτούς εδώ τους χώρους και νομίζω ότι συμβολικά ο Δήμαρχος της ΚΟ να φορέσει το καπέλο του Άη Βασίλη δείχνει ότι όλη η κοινωνία, όλοι οι ΚΟΙ θέλουν να νιώσουν πιο όμορφα αυτές τις ημέρες, πιο λαμπερά και πιο ανθρώπινα. Να χαμογελάτε, να έχετε πολλά κουράγια εσείς οι γονείς και οι κηδεμόνες. Εύχομαι υγεία σε εσάς, στα παιδάκια σας. Θερμά συγχαρητήρια σε εσάς, στο εκπαιδευτικό προσωπικό. Η δουλειά που κάνετε είναι απίστευτη και εδώ και στους υπόλοιπους βέβαια σταθμούς, για να μην αδικήσω κανένα. Και να πω εν κατακλείδη ότι χαίρομαι, γιατί δίπλα μου έχω έναν συνεργάτη, τον Παναγιώτη Χατζηχριστοφή, ένα νέο άνθρωπο, και την Κατερίνα Χατζηθωμά, επίσης νέα κοπέλα, ένα νέο στέλεχος που δίνουν το καλύτερό τους σε αυτό, και νομίζω ότι η σχέση εμπιστοσύνης που έχετε κτίσει είναι μια σχέση πηξίδα που δείχνει τον δρόμο για το πώς ασκείται η διοίκηση. Τι φτιάχνετε εδώ, πώς σε λένε? Τι ωραία φτιάχνεις εδώ το χριστουγεννιάτικο δεντράκι. Ναι. Καλά. Καλά. Έχεις ένα κορίτσι. Γεια σου, πώς σε λένε? Θα βάλεις όλα τα χρώματα! Πού θα το βάλεις με τώρα στο σπίτι? Στο δωμάτιό σου? Πώς σε λένε? Δυνατά! Κωνσταντίνα! Ναι! Τι θα πεις? Όχι, πού θα το στολίσεις? Στο σπίτι! Καλές γιορτές με υγεία σε όλο τον κόσμο! Πού θα το στολίσεις το δεντράκι σου? Κοίτα! Μινά, το δεντράκι σου βλέπω εδώ είναι έτοιμο! Πολύ ωραίο το έφτιαξες, θα το στολίσεις! Ναι! Λένε? Μάιλιν! Μάιλιν, τι ωραίο όνομα! Πολύ ωραία τα φτιάχνεις τα στολίδια με τον μπαμπά, συγχαρητήρια! Ευχαριστώ, πες, ευχαριστώ! Τι είναι? Εγώ έκανα τη μαμά ένα μικοτούλι, ένα μικρό το μικοτούλι και με αυτά το πηγατήσε εδώ σου. Εγώ θα βάλω το μικροτούλι, εγώ είναι γιο. Καλώς ήρθατε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε με την όμορφη παρουσία σας. Θέλουμε όλοι μαζί σήμερα, είναι μια πολύ γιορτινή μέρα, να γιορτάσουμε και να υποδεχτούμε τον ερχομό των Χριστουγέννων
Θα φτιάξετε όμορφες χριστουγεννιάτικες κατασκευές με τα παιδιά. Τα παιδιά θα χορέψουν σε ρυθμούς, σε χριστουγεννιάτικες μελωδίες. Θα γράψετε το γράμμα του Άι Βασίλη. Θα πάρετε το δωράκι έτσι από τον Άι Βασίλη. Θα περάσουμε όμορφα και εύχομαι σε όλους σας χαρούμενες γιορτές με πολύ αγάπη, υγεία, ευτυχία και πολλά πολλά χαμόγελα.